Τρώγε λιγότερο, κινήσου περισσότερο για να χάσεις βάρος. Μήπως το έχεις ξανακούσει αυτό? Εάν όχι, τότε μάλλον ζεις σε έναν άλλον πλανήτη και θα σου εξηγήσω γιατί αυτή είναι εντελώς λαθασμένη προσέγγιση. Οπότε ας ξεκινήσουμε με το να φας λιγότερο. Το να τρως λιγότερο σημαίνει ότι θα πεινάς περισσότερο. Συν του ότι στερείσαι θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται το σώμα σου, οπότε θα αναπτύξεις ελλείψεις. Μπορεί να νιώθεις συνέχεια κουρασμένος, ζαλισμένος και με κακή διάθεση. Το αποτέλεσμα είναι ότι δεν θα τα καταφέρεις μακροπρόθεσμα γιατί πεινάς συνεχώς, αλλά σου λένε ότι είναι θέμα θέλησης και να επιμείνεις, όμως εσύ δεν τα καταφέρνεις. Το δεύτερο κομμάτι είναι το να κινείσαι περισσότερο. Το να κινείσαι περισσότερο και να ασκείσαι περισσότερο θα κάψει ενέργεια στο σώμα σου. Η αυξημένη κίνηση και χρήση των μειών σου θα απαιτήσει περισσότερα